Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρά το γεγονός πως ο προϋπολογισμός ίσως είναι το πιο κρίσιμο νομοθέτημα σε κάθε κοινοβουλευτικό έτος, αναρωτιέμαι άραγε πόση αξία έχει να συζητήσουμε στη βάση ενός σχεδίου που είναι βέβαιο ότι δεν θα πραγματοποιηθεί όπως αποτυπώνεται. Διότι σε όλα τα τελευταία έτη συζήτησης των προϋπολογισμών τα μεγέθη άλλαξαν, η ισορροπία εσόδων-εξόδων ανατράπηκε, προσδοκόμενα κρατικά έσοδα δεν επιβεβαιώθηκαν και πάντοτε σχεδόν χρειάστηκε συμπληρωματικός προϋπολογισμός για να καλύψει έκτακτες ανάγκες. Έχουμε φέτος κάποια διαφορά? Αλλάζει κάτι? Όταν ήδη ομολογείται από την κυβέρνηση πως κάθε βασικό μέγεθος του προϋπολογισμού έχει αστερίσκο και τελεί υπό την αίρεση ολοκλήρωσης της αξιολόγησης. Ο προϋπολογισμός του 2017 διαπνέεται από μια ακατανόητη αισιοδοξία. Είναι σαν να τον συνέταξαν άνθρωποι που δεν ζουν στην Ελλάδα και αποτυπώνει πολύ ξεκάθαρα την χαοτική απόσταση ανάμεσα στην οικονομία όπως την παρουσιάζουν οι προβλέψεις και στην οικονομία όπως την βιώνουν οι Έλληνες. Θα σας έλεγα μάλιστα πως συντάχθηκε και με μια επικοινωνιακή λογική, αφού στις πρώτες γραμμές της εισηγητικής έκθεσης που διαβάζονται από όλους κάνει λόγο για υπερδιπλάσιο πρωτογενές πλεόνασμα το 2016, 1,09%. Αντί του στόχου του μνημονίου 0,53%, περνώντας έτσι την εικόνα μιας οικονομίας που ξεπερνά τους στόχους της. Είναι πράγματι έτσι? Αυτό λοιπόν το 1,09% σε αριθμούς σημαίνει 1,9 δις αντί 900 εκατομμύρια. Άρα δηλαδή το κράτος θα παράγει το 2016 πρωτογενές πλεόνασμα 1 δις επιπλέον, το οποίο σπέβδει μάλιστα να διανύμει με τη μορφή κοινωνικού μερίσματος. Κανένας δεν διαφωνεί με τη διανομή κοινωνικού μερίσματος. Στην οικονομία όμως συνήθως τα πράγματα δεν είναι τόσο ωραία όσο φαίνονται. Το βασικό ερώτημα είναι από πού προέκυψε το μέρισμα και βεβαίως πώς προέκυψε το πλεόνασμα που οδηγεί στο να διανεμηθεί αυτό το μέρισμα. Μήπως αυξήθηκε η παραγωγή και η κατανάλωση? Κάθε άλλο. Οι δείκτες είναι διαρκώς καθοδικοί. Μήπως κινείται κάποιος κλάδος της οικονομίας και παράγει δημόσια έσοδα? Αν συνέβαινε αυτό θα το ξέραμε. Μήπως μειώθηκε το κόστος εξυπηρέτησης του κράτους και άφησε περισσότερα διαθέσιμα? Ασφαλώς όχι. Μήπως τότε περάσαμε σε τέτοιους ρυθμούς ανάπτυξης που διπλασιάζουν τους προβλεπόμενους στόχους? Δυστυχώς η ύφεση καλά κρατεί. Τι συμβαίνει λοιπόν? Η αλήθεια είναι πολύ απλή. Η εξήγηση του πλεονάσματος είναι προφανής. Αυξήθηκαν οι φόροι. Και αυξήθηκαν δραματικά, χωρίς προηγούμενο. Φόροι κάθε επινόησης. Ακόμα και στον καφέ του Έλληνα, αύξηση 25%. Όταν όμως τα έσοδα που δημιουργούν το πλεόνασμα προέρχονται από υπερφορολόγηση και όχι από ανάπτυξη, το μέρισμα διανέμεται ως πολιτική υποχρέωση και χωρίς οικονομική λογική. Και αυτό είναι επικίνδυνο. Όχι μόνο γιατί δημιουργεί μια μη επαναλαμβανόμενη κοινωνική παροχή, αλλά κυρίως γιατί εξουθενώνει την φοροδοτική ικανότητα των Ελλήνων, αθρίζοντας λιγότερους Έλληνες στην πλευρά αυτών που δημιουργούν ανάπτυξη και παράγουν φόρους και περισσότερους Έλληνες στη λίστα όσων θα έχουν ανάγκη το κοινωνικό μέρισμα. Δημιουργείτε περισσότερους φτωχούς με την πολιτική σας. Επειδή δεν γνωρίζετε πώς να κάνετε ανάπτυξη, περιορίζεστε στο πώς θα κάνετε διανομή φορολογώντας υπέρμετρα. Προφανώς η κίνηση αυτή δεν είναι κίνηση ευαισθησίας, είναι μια πολιτική κίνηση. Ανάλογη με το δώσ' τα όλα και το λεφτά υπάρχουν. Σας θυμίζω όμως πως και οι δύο είχαν κακή τύχη. Πιθανολογώ πως μάλλον βλέπετε στον ορίζοντα εκλογές και είπατε να δώσετε κάτι τι στους δοκιμαζόμενους συμπολίτες μας. Πρώτα τους φορολογείτε βάναυσα και μετά τους δίνετε ως ελεημοσύνη μέρισμα από τα δικά τους χρήματα. Την ίδια ώρα 8.000 επαγγελματίες κάθε μήνα παραδίδουν το μπλοκάκι τους και φεύγουν από το ταμείο τους. Και ξέρετε ποιοι είναι αυτοί?
Αυτοί που σας έδωσαν τους φόρους για να μοιράσετε το μέρισμα. Του χρόνου όμως πού θα τους βρείτε? Γιατί έφυγαν σε άλλα γη, σε άλλα μέρη, γιατί με την πολιτική σας αδειάζετε την Ελλάδα από την επιχειρηματικότητα. Η Ιταλία σε κρίση. Οι οικονομίες γίνονται πιο προστατευτικές. Η οικονομική πολιτική της διοίκησης Τραμπ ακόμα δεν έχει φανεί. Το χρέος των χωρών αυξάνεται και ο ευρωσκεπτικισμός επίσης. Ακόμα και υπό ιδανικές συνθήκες. Τα προβλεπόμενα μεγέθη ανάπτυξης θα ήταν δύσκολα. Πόσο μάλλον μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα. Σε όλα αυτά θα πρέπει να προσθεθεί και το πρόβλημα της διαχείρισης του ανυπολόγιστου ιδιωτικού μη εξυπηρετούμενου χρέους, στο οποίο δεν έχει δοθεί ακόμα λύση. Και βεβαίως μια ματιά στις πηγές από τις οποίες προκύπτει η αύξηση των δημοσίων εσόδων αρκεί για να διαπιστώσει κάποιος πως αφορούν σχεδόν μόνο φόρους. Όσο για την κοινωνική διάσταση του προϋπολογισμού είναι μηδενική, ίσως και αρνητική αν συνυπολογίσουμε και αυτά που θα αφαιρεθούν από πολλές κοινωνικές και ευπαθείς ομάδες με τις αυξήσεις φόρων και τις μειώσεις συντάξεων και αποδοχών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν υπάρχει αμφιβολία πως αυτός ο προϋπολογισμός δεν μπορεί να σταθεί. Δεν υπάρχει επίσης αμφιβολία πως προκειμένου να τον κάνει η κυβέρνηση να σταθεί, θα προχωρήσει σε μία ακόμα φορολογική επιδρομή. Ήδη συζητείται και σχεδιάζεται πακέτο μέτρων ύψους 2-3 δις. Αυτό που συζητούμε σήμερα είναι ένα κείμενο διαφορετικό από αυτό που θα δούμε τελικά να εφαρμόζεται. Η κυβέρνηση στην αγωνία της να δείξει πως κάτι πάει καλά, κάνει αισιόδοξους τους αριθμούς και απεσιόδοξους τους ανθρώπους. Ο κρατικός προϋπολογισμός θα αλλάξει. Το θέμα είναι αν μαζί του θα πρέπει να αλλάξει και η κυβέρνηση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ κυρία συνάδελφε. Ο συνάδελφος κύριος Νίκος Φίλης από τον ΣΥΡΙΖΑ έχει το λόγο.